Αυτή είναι η πιο εύκολη νηστίσιμη τηγανιά με φυτόπουλο και θα γίνει η αγαπημένη σου. Βάλε σε ένα τηγάνι 4 κουταλιές τη σούπα ελαιόλαδο, ένα κρεμμύδι, μία σκελίδα σκόρδο και σόταρε μέχρι να πάρουν χρώμα. Για τη συνταγή αυτή θα χρησιμοποιήσουμε φυτόπουλο από την εταιρεία ο Vegan 269. Το μοναδικό υποκατάστατο κρέατος με έξτρα παρθένο ελαιόλαδο και σόγια χωρίς πρόσθετα και συντηρητικά. Βρες όλα τα νηστίσιμα προϊόντα τους στο site το vegan269.gr και επικοινώνησε μαζί τους για να σε ενημερώσουν που μπορείς να τα βρεις στην περιοχή σου καθώς στέλνουν σε όλη την Ελλάδα. Κόψε 250 γραμμάρα φυτόπουλο σε κομμάτια και σοταρέ το μέχρι να πάρει χρώμα και να θωρακιστεί. Πρόσθεσε 125 γραμμάρα μανιτάρια σε φέτες, λίγες πιπεριές τρικολόρε και ανακάτεψε μέχρι να μαλακώσουν. Ρίξε 200 ml φυτική κρέμα γάλακτος, μία κουταλιά της σούπας μουστάρδα, μία κουταλιά της σούπας μείγμα μπαχαρικών για κοτόπουλο, αλάτι, πιπέρι και ανακάτεψε. Αν χρειαστεί, πρόσθεσε και λίγο νερό. Μόλις δέσει η κρέμα γάλακτος, σέρβιρε σε ένα πιάτο και γάρνιρε με ψιλοκομμένο μαϊντανό. Κάνε like άμα σου άρεσε το βίντεο και άφησέ μας μια καρδιά στα σχόλια αν θέλεις περισσότερες νηστίσιμες συνταγές.